Παιδιά, εδώ θα γελάσουμε. Πάμε. Ωραία. Τι γίνεται, Ωραία μέρα σήμερα, Καλά επάνω θα έχεις Το ζέστη. μαλακιστήρι. Βγάλε τα ακουστικά να σου πω και κάτι το υλικό που έμαθα σήμερα. Του τσέντε γκοτ εις απάς βέμεντε αμπάσα. Καλώς. Legov din jävla oppa. Όντας αυτό το κατάλαβα. Legov din jävla oppa. Όπα, λίγο βλέκο μου κάνει αυτό. Jag ska sparka dig i arslet. Γαμήθηκε το μουνί. Την απάτησε. Τι της είπες γιατί την έδιωξες? Τι της είπα, μωρέ, να, της είπα. Του τσέντε γκοτ εις απάς βέμεντε αμπάσα. Τι ρε, τι είπα. Ξέρω. Ας τα διάλε, ρε. Άτελεια. Φτάνει που αυτό χωρίς είσαι κάτι, ρε, εσύ. Φυγένεια. Φυγένεια, πήγα να σου πω κάτι σε σουηδικά. Μαλακισμένο φεύγει. Είσαι ωραία με το μαγιό. Όχι, είσαι ωραία με το μαγιό. Φλακέ δεν είναι αυτό που κάνουμε τώρα, να μιλάμε. Τι μια πισίνα μοιραζόμαστε. Αλλά δεν βάλουμε άκρη έτσι. Κόψε αυτή τη γλώσσα, ρε κοριτσάκι μου. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Δεν με ανάβει καθόλου καλά όχι. Βαρύ χέρι Σουηδέζα. Τον γάμισε. Πού ξέρω εγώ γιατί μου λέει. Μάλλον μου λέει, αλλά δεν καταλαβαίνω γάμο τη Σουηδία μου γάμο. Δεν πιστεύω να την έβριτσες. Όχι ρε, τι την έβρισα, δεν ξέρει τι της γίνεται. Ατελεία.